Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Κυριακή σήμερα 12 Δεκεμβρίου και είναι τα νέα από την τηλεόραση του Art Channel Φράγκης. Ο βουλευτής του λαός Θεσσαλονίκης Κυριάκος Βελόπουλος επισκέφθηκε την Κομωτινή. Σε δηλώσεις του αναφέρθηκε κυρίως στον ορυκτό πλούτο της Βορείου Ελλάδος. Την Κομωτινή επισκέφθηκε εχθές ο βουλευτής του λαός Θεσσαλονίκης Κυριάκος Βελόπουλος, όπου σε δηλώσεις του αναφέρθηκε στον ορυκτό πλούτο της Βορείου Ελλάδος, όπως και στο ανθρώπινο δυναμικό της περιοχής. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί βρίσκομαι σε μια περιοχή η οποία έχει αυτό που πολλές φορές η ελληνική ηγεσία δεν τόλμησε να μιλήσει. Αυτή η περιοχή, πέρα από το ανθρώπινο δυναμικό της, που είναι ίσως από τα πιο ωραία δυναμικά που έχει ο τόπος, έχει και έναν πλούτο ορυκτό, τον οποίο ουδέποτε ή δεν τόλμησε η ελληνική ηγεσία να ψάξει, ούτε να μιλήσει. Είμαι χαρούμενος γιατί για πρώτη φορά στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, μετά από 40 ολόκληρα χρόνια και μετά από αγώνα που κάναμε και εγώ και ο Πρόεδρος, και ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Αρμόδιος, επεσήμαναν ότι υπάρχει πετρέλαιο στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει άλλη λύση, για να μην κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Δεν υπάρχει άλλη λύση από την προσπάθεια που πρέπει να καταβάλει η Ελλάδα πριν χρεοκοπήσει οριστικά, γιατί κάποιοι αυτό θέλουν, να αντιληφθούν τα αποθέματα πετρελαίου. Και δεν είναι μόνο στο Αιγαίο, δεν είναι μόνο στο Ιόνιο ή στην Κρήτη, είναι και σε χερσαίο έδαφος. Ένα από τα εδάφη είναι η Μακεδονία. Εδώ στη Ρόδο που μένετε εσείς, έχει ίσως το πιο στρατηγικό ορυκτό, το ουράνιο. Είναι το πιο ακριβό ορυκτό αυτή τη στιγμή και δυστυχώς η ελληνική πολιτεία αφήνει τον ελληνικό λαό, του κόβει επιδόματα, του κόβει μισθούς, του κόβει συντάξεις και δεν κάνει αυτονόητο. Έχουμε στα πλάγια της ελληνικής γης ορυκτό πλούτο. Αυτό να εξορίξουμε και η Ελλάδα θα βγει από τη χρεοκοπία της κι αλλιώς και θα γίνουμε και πλούσιοι. Να αριστολοφανίσουμε, όχι, αλλά αν έρθει ότι μπορούμε να γίνουμε πλούσιοι. Είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι η συνωμοσιολογία δεν πρέπει να ευσταθεί αν δεν έχει επιχειρήματα, αν δεν έχει στοιχεία. Για τη συνθήκη Κούπερ είχαν ενημερωθεί πριν 6 μήνες. Η μόνη μου δουλειά για να δω αν υπάρχει αυτή η συνθήκη Κούπερ, που σημαίνει ότι απαγορεύει την έρευνα για πετρέλαιο για ορυκτά, ήταν να το ψάξω. Μέχρι το 2010 ισχύει η συμφωνία αυτή. Λίγη φέτος. Έκανα το ερώτημα στον Υπουργό, περιμένω την απάντησή του. Η συνθήκη υπάρχει, είναι υπαρκτή. Έψαξα το Υπουργείο, το συναρμόδιο Υπουργείο των ΗΠΑ, που είναι το υπεχόμενο δικό μας και το έρευνας, μου απήντησαν ότι υπάρχει συνθήκη. Επί της ουσίας δεν ξέρω αν οι όροι της συνθήκης προβλέπουν και μία εξόρυξη ή μία έρευνα ορυκτού πλούτου. Θα σας πω μόνο ένα πράγμα για να καταλάβετε, γιατί εδώ και είναι η ουσία. Όλοι ξέρετε το ΙΓΜΕ. Είναι το Ινστιτούτο Γεωλογικών Μεταλλευτικών Ερευνών. Επειδή είστε δημοσιογράφοι, εγώ δεν λέω τι λέω. Ανοίξτε το καταστατικό στο διαδίκτυο και θα δείτε ότι το ΙΓΜΕ μπορεί να κάνει όλες τις έρευνες πλην πετρελαίου. Πραγματοποιήθηκε σε γνωστό ξενοδοχείο της Κομωτινής η βασική εκδήλωση προβολής κρασιών της εταιρείας Ίνι Βορείου Ελλάδος, μια διοργάνωση πρωτόργανη για την πόλη της Κομωτινής, την οποία τίμησε αρκετός κόσμος. Οι δρόμοι του κρασιού της Βορείου Ελλάδος οδήγησαν το Σάββατο το βράδυ στην Κομωτινή, όπου πραγματοποιήθηκε μια έκθεση διαφορετική από τις άλλες, όπου τη χαρακτήριζε το άφθονο και ποιοτικό κρασί. Ήταν μια διοργάνωση που πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά στην Κομωτινή και την οποία τίμησε αρκετός κόσμος, σύμφωνα με τον κύριο Γιάννη Αλμπάνη, ο διευθυντής της Ένωσης Ινοπαραγωγών της Βορείου Ελλάδος, με τον τίτλο «Ίνι Βορείου Ελλάδος». Η διοργάνωση αυτή ονομάζεται «Τα Βορεινά» και είναι η βασική εκδήλωση προβολής κρασιών που διοργανώνει η εταιρεία Ίνι Βορείου Ελλάδος. Γίνεται κάθε χρόνο στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και κάθε 2 χρόνια περίπου και σε μία τρίτη πόλη της υπόλοιπης Ελλάδας. Φέτος επιλέξαμε την Κομωτινή. Για ποιο λόγο? Δεν είχαμε κάνει κάποια εκδήλωση στην περιοχή σας. Αντίθετα είχαμε πάει στη Θεσσαλία, στην Ήπειρο, στην Κεντρική Μακεδονία και είπαμε να έρθουμε και στην περιοχή, καθότι και το ξενοδοχείο έκανε μια πολύ ευγενική χορηγία και είναι και συνεργαζόμενο μέλος της εταιρείας, καθότι έχουμε και το δίκτυο Ίνο Τουρισμού, οι δρόμοι του κρασιού της Βορείου Ελλάδος, και επί την ευκαιρία λοιπόν αυτής της συνεργασίας είπαμε να έρθουμε στην Κομωτινή να κάνουμε γνωστά τα προϊόντα μας στο κοινό της πόλης. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια για τα προϊόντα σας? Κοιτάξτε, δεν θα ήθελα να εστιάσω σε συγκεκριμένα προϊόντα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι τα Ινοπία, που είναι μέλη στην Ένωση Ινοπαραγωγών της Βορείου Ελλάδος, είναι 38, είναι όλα επισκέψιμα και παράγουν προϊόντα τα οποία έχουν ένδειξη καταγωγής και προέλευσης. Δηλαδή είναι ίνι ΟΠΑΠ, ονομασία ανωτάτης ποιότητας, και τοπική ίνι. Η σφραγίδα που βάζει ο κάθε ινοπαραγωγός στην φιάλη και στην ετικέτα νομίζω είναι εγγύηση για το προϊόν που παράγουν. Νομίζω έχετε και δυνατότητα να δοκιμάσετε και να γνωρίσετε από κοντά και τα κρασιά και τους ινοποιούς που είναι σήμερα παρόντες στην εκδήλωση. Ωραία, τώρα τους Κομωτινέους σήμερα πώς τους βρίσκεται?
Είδαμε ότι έχει πολύ ενδιαφέρον η πόλη της Κομοτηνής για το κρασί. Πριν την εκδήλωση αυτή που είμαστε τώρα, κάναμε ένα σεμινάριο ίνου στη διπλανή αίθουσα. Είχε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και αυτό μας εξέπληξε ευχάριστα. Στη συνέχεια της βραδιάς βλέπουμε ότι η εκδήλωση πάει πάρα πολύ ωραία, έρχεται κόσμος και νομίζω ότι άξιζε τον κόπο αυτή η προσπάθεια που έχουμε κάνει. Πραγματοποιήθηκε η παρουσίαση του βιβλίου με τίτλο «Το κορίτσι με τα κόκκινα παπούτσια» από τη συγγραφέα Φωτεινή Ναούμ, η οποία κατάγεται από την Κομοτηνή. Η βιβλιοπαρουσίαση έγινε στο πνευματικό Δύο Κομοτηνής. Πραγματοποιήθηκε το Σάββατο το βράδυ η παρουσίαση βιβλίου με τίτλο «Το κορίτσι με τα κόκκινα παπούτσια» από τη συγγραφέα Φωτεινή Ναούμ, όπου η ίδια θέλησε να αναφερθεί στον έρωτα σε αυτό το φωτεινό κομμάτι της ζωής. Όπως έχω ξαναπεί, είναι ένα ερωτικό βιβλίο. Αναφέρεται στη ζωή δύο ανθρώπων που γνωρίζονται από τα παιδικά τους χρόνια. Αναπτύσσεται ένας πολύ ζεστός και γλυκός έρωτας, ο οποίος ακολουθεί με διάφορες αναλλαγές σε όλη την πορεία της ζωής τους. Ο τίτλος προέκυψε πολύ απλά και αβίαστα. Πρόκειται για το κορίτσι με τα κόκκινα παπούτσια. Ήταν ένα κοριτσάκι μικρό όταν τη γνώρισε. Φορούσε κόκκινα παπούτσια μπαρέτες από αυτά που συνηθίζαμε να φοράμε όλοι στα παιδικά μας χρόνια. Το θεώρησε κάτι έτσι πολύ γλυκό, απλό και όμορφο, εξού και ο τίτλος. Τι σας έχει εμπνεύσει για να γράψετε το συγκεκριμένο βιβλίο με το συγκεκριμένο? Νομίζω πως ήθελα να αναφερθώ πολύ στην παιδικότητα και στον έρωτα, σε κάτι τρυφερό, αγνό, όμορφο, ποιητικό που λείπει πια από τις ζωές μας. Ήθελα να μοιάζει ένα βιβλίο που να μην μοιάζει ούτε καθαρή ποιήση ούτε καθαρή λογοτεχνία. Σκεφτόμουν πως ήθελα να θυμίζει έτσι σαν κελάδιμα πουλιών, νερό και λαριστό. Μου βγήκε, δεν ξέρω, έτσι προέκυψε. Πιστεύετε ότι δείχνει περίεργο στη σημερινή εποχή αυτό ο έρωτας? Δείχνει περίεργο, αλλά το πολύ θετικό είναι η ανταπόκριση που έχει, που σε όλους αρέσει πάρα πολύ, το ζούνε, συγκινιούνται και μου κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί ενώ όλοι έχουμε μέσα μας κρυμμένα τέτοια όμορφα συναισθήματα, τα έχουμε τόσο βαθιά θαμμένα. Άρα αυτό που εισπράττεται από τον κόσμο είναι ότι αναζητούν τον έρωτα. Αναζητούν τον έρωτα και γενικότερα αναζητούν τον ρομαντισμό και μια γλυκιά πλευρά της ζωής που μας λείπει, μια πιο φωτεινή και πιο όμορφη. Τα επόμενα σχέδιά σας? Στο άμεσο μέλλον, αν πάνε όλα καλά, είμαστε στα προσχέδια για ένα παιδικό παραμύθι αυτή τη φορά. Να μην πούμε όμως περισσότερα, γιατί καλύτερα να εξελιχθεί πρώτα και αργότερα. Πραγματοποιήθηκε στο στέκι της πολιτιστικής κίνησης Νομού Ροδόπης παραδοσιακή βραδιά με τοπικά εδέσματα από τα μέλη των τμήματων παραδοσιακών χωρών της πολιτιστικής κίνησης. Τα μέλη και οι φίλοι της πολιτιστικής κίνησης Ροδόπης είχαν την ευκαιρία το Σάββατο το βράδυ να περάσουν μια όμορφη παραδοσιακή βραδιά, την οποία συνόδευαν τοπικά εδέσματα από τα μέλη των τμήματων των παραδοσιακών χωρών. Όπως τόνισε η κυρία Δώρα Κάσα, γραμματέας της πολιτιστικής κίνησης Νομού Ροδόπης, στους χαλεπούς καιρούς που ζούμε, τέτοιες βραδιές είναι απαραίτητες. Σήμερα, σε καιρούς χαλεπούς για όλους μας, καλέσαμε τα μέλη και τους φίλους της πολιτιστικής κίνησης σε μια παραδοσιακή βραδιά. Οι λαλιτάδες έχουν αναλάβει το χορευτικό μέρος και το τραγουδιστικό. Θα ακουστούν τραγούδια και θα χορευτούν χωρί από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Οι γυναίκες της πολιτιστικής κίνησης μαγείρεψαν παραδοσιακά εδέσματα, οι άνδρες έφεραν τα επιδόρπια και από όλους τους καλεσμένους προσδοκάμε τη συμμετοχή. Τη συμμετοχή σε ένα γλέντι που θα λειτουργήσει ως αντίστοιξη, ως αντίβαρο στις δύσκολες μέρες που περνούμε. Βλέπετε ότι ο κόσμος έχει ανάγκη τα γλέντια? Νομίζω πως ναι. Πρέπει να σας πω ότι είναι κάποια γλέντια τα οποία μας τα ζητούν. Όπως είναι η παραδοσιακή μας βραδιά που την κάνουμε σήμερα και όπως είναι το γλέντι της Τσικνοπέμπτης. Είμαστε ανοιχτοί λοιπόν και στο γλέντι και στη χαρά. Να περάσουμε τώρα στις αθλητικές μας ειδήσεις. Ήττα του Πανθρακικού στο Αγρίνιο από το Πανετολικό με σκορ 1-0 στα πλαίσια της 13ης αγωνιστικής της Football League. Ήττα του Πανθρακικού στο Αγρίνιο από το Πανετολικό με 1-0 με γκολ του Γκούρμα μόλις στο 4ο λεπτό. Η ομάδα του Πανθρακικού μετά το 35ο λεπτό ανέβασε την απόδοσή της, έπαιξε καλά ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά δεν κατάφερε να πετύχει γκολ αφού συνεχίζει να έχει πρόβλημα στο γκολ. Έτσι έπεσε στη 12η θέση της βαθμολογίας, παρέμεινε με 14 βαθμούς, αρκετά χαμηλά.
Τα αποτελέσματα της Football League 13η αγωνιστική αναλυτικά: Πανετολικός Πανθρακικός 1-0, Ιωνικός Καλυθέα 0-0, Εθνικός Όφη 1-0, Διαγόρας Αναγέννησης Καρδίτσας 1-0, Ηλιούπολη Εθνικός Αστέρας 2-2, Τρίκα Λαβέρια 2-2, Αγροτικός Αστέρας Δόξα Δράμας 1-3, Λεβαδιακός Πας Γιάννινα 1-0 και Πυρικός Στρασίβουλος 3-1. Στη βαθμολογία προηγείται ο Πανετολικός με 32 βαθμούς, ακολουθούν Πας Γιάννινα 30, Όφη 26, Διαγόρες 25, Δόξα Δράμας Λεβαδιακός 20, Αγροτικός Αστέρας Εθνικός Αστέρας 17, Ηλιούπολη 16, Ιωνικός Πιερικός 15, Πανθρακικός Θρασίβουλος Βέρεια 14, Τρίκαλα 12, Αναγέννησης Καρδίτσας Εθνικός 11 και στη τελευταία θέση Καλυθέα με 10 βαθμούς. Να περάσουμε τώρα στο χώρο της 4ης Εθνικής Κατηγορίας, στο πρώτο όμιλο, τα αποτελέσματα της 14ης Αγωνιστικής ημέρας. Εθνικός Γαζόρ, Αθλητική Ένωση Πιερέων 2-1, Κεραυνός Κερνίδων Εχίνων Σπορ 3-0, Βυσαλτιακός Δόξα Πετρούσας 2-2, Ορφέας Ξάνης ΠΑΟ Κοσμίου 3-0 χωρίς αγώνα, Εθνικός Αλεξανδρούπολης, Αθλητική Ένωση Ποντίων Ευμύρου 1-1, Εθνικός Προσοτσάνη, Νέστους Χρυσούπολης 0-0, Πανδραμαϊκός Ελπίδας Σαπών 1-1 και Εύρου Σουφλίου Μέγας Αλέξανδρος Νέας Ζύχνης 1-0. Ρεπό έχει Ορφέας Ελευθερούπολης. Στην βαθμολογία προηγείται ο Εύρου Σουφλίου με 30 βαθμούς, ακολουθεί η Ελπίδα Σαπών με 27 και λίγο πιο κάτω ο Ορφέας Ξάνθης με 25 βαθμούς. Να περάσουμε στα τοπικά πρωταθλήματα της Επστράγης τώρα. Πρώτα στην Α1 κατηγορία, 12η αγωνιστική τα αποτελέσματα. Άγιοι Θεόδωροι, Νέο Σιδηροχώρη 0-0, Μίσκος Ξυλαγανή 6-4, Νέα Καλύστη Αριανά 1-5, Μεσούνι Αίγυρος 0-8, Προσκυνητές Κοπτερό 1-2 και Ίασμος Σώστης 0-3 χωρίς αγώνα. Στη βαθμολογία προηγούνται Αριανά και Σώστης με 29 βαθμούς. Στην Α2 της Επστράγης τώρα, 11η αγωνιστική τα αποτελέσματα. ΠΑΕ Ποντίον Λοφάριο 0-3, Γεωχώρη Ρωμά 3-0 χωρίς αγώνα, Πάσος Γρατινή 0-2, Φανάρι Στρίμι 4-4, Ροδίτη Αρίσβη 2-0 και Ηρακλής Απόν Δοκός επίσης 2-0. Εδώ στη βαθμολογία προηγεί του Πάσος με 24 βαθμούς, ακολουθούν Ροδίτης 23 και Γρατινή με 22 βαθμούς. Στη δεύτερη κατηγορία της Επστράγης τώρα, 11η αγωνιστική τα αποτελέσματα. Στροφή Λύκειο 1-4, Κέχρος Διαλαμπή 3-2, Σιλάριο Ένωση Εσωμάτων 3-0, Περδίκα Φιλίρα 2-9, Βένα Αρχοντικά 1-3, Μέγα Πιστό Πολύανδρος 0-2, Οργάνη Αστέρι 5-0 και Μικρό Πιστό Παγούρια 1-1. Στη βαθμολογία προηγούνται Σιλάριο και Λύκειο με 31 βαθμούς. Στη τρίτη κατηγορία της Επστράκης, 10η αγωνιστική τα αποτελέσματα. Υφαντές Φύλακας 0-5, Πόντος Κομωτινής Μαύρη Αετή 3-0 χωρίς αγώνα, ΑΕ Κομωτινής Ελπίδες 1-3, Αμαξάδες Αστέρας Λοφαρίου 7-0 και Ιάσιο Σύμβολα 2-3. Ρεπό είχαν τα Αμάρατα. Στη βαθμολογία προηγείται ο Φύλακας με 28 βαθμούς και ακολουθούν Αμάρατα, Υφαντές και Πόντος Κομωτινής με 19 βαθμούς. Να τελειώσουμε με μπάσκετ, με την τρίτη εθνική και το δεύτερο όμιλο του Βορρά, όπου η ομάδα του ΓΑΣ Κομωτινή νίκησε εύκολα στο κλειστό γυμναστήριο Κομωτινής την ομάδα του Πολύκυρου με σκορ 84-66, ημίχρονο 41-31, στα πλαίσια της 8ης αγωνιστικής της τρίτης εθνικής ανδρών του μπάσκετ. Εύκολη νίκη του ΓΑΣ Κομωτινή στο κλειστό γυμναστήριο απέναντι στην ομάδα του Πολυγύρου με σκόρ 84-66, ημίχρονο 41-31, στα πλαίσια της 8ης αγωνιστικής του δευτέρου ομίλου του Βορρά της τρίτης εθνικής κατηγορίας του μπάσκετ. Η ομάδα του ΓΑΣ Κομωτινή δεν αντιμετώπισε κανένα σημείο του αγώνα κανένα πρόβλημα. Προηγήθηκε με την μεγαλύτερη διαφορά στο 30 λεπτό 66-44 για να πετύχει μια εύκολη νίκη τελικά 84-66. Διαιτήτευσε νικήρη Δημάδης Μισηρλής τα δεκάλεπτα 18-11, 41-31 ημίχρονο, 66-44 και 84-66 το τελικό αποτέλεσμα. Οι συνθέσεις για την ομάδα του ΓΑΣ Κομωτινή: Χατζημεμέτογλου 5 με ένα τρίποντο, Μεχμέτ Σαού συμμετοχή, Παπαγεωργίου συμμετοχή, Γιωργαντζά 3 πόντι, Μίκητ 11 με 3 τρίποντα, Ντίνα 15 με ένα τρίποντο, Κουτσοβασίλη 9 με ένα τρίποντο, Σταμπουλή 7 με ένα τρίποντο, Μίτσου συμμετοχή, Βελή Χασάν 8 πόντι με 2 τρίποντα, Παρατσουκίδη 22 πόντου και Χαλίλ Καδίρ 4 πόντου. Για την ομάδα του Πολυγύρου, προπονητή ο κ. Νικολαίδη, Γρηγορίου συμμετοχή, Λαζόγλου 4 πόντι, Τσιάρα 12 με 2 τρίποντα, Παπασαραφιανό 17 με 3 τρίποντα, Βλάχο συμμετοχή, Πουγιώνης 15 πόντι, Καλτσίδης 7, Παπαγεωργίου 5 και Αρβανίτης 6 πόντι. Αυτά ήταν τα νέα μέχρι αυτή την ώρα από την τηλεόραση του Art Channel Thrakis. Από όλους εμάς, καλή σας νύχτα.